Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω σε γενικές γραμμές για την εικόνα των ομάδων που έχουμε συναντήσει μέχρι στιγμής στη διοργάνωση του Euro. Γενικά έχουμε συναντήσει χώρες οι οποίες έχουν εντυπωσιάσει, άλλες που έχουν απογοητεύσει και άλλες που έχουν κάνει την έκπληξη. Πάμε να τα δούμε όλα μαζί αναλυτικά. Ξεκινώντας από τον πρώτο όμιλο, η Γερμανία επιβεβαίωσε τη δυναμική της και φαίνεται ότι είναι ικανή να φτάσει μακριά στη διοργάνωση. Ο Τζαμάλ Μουσιάλα έχει ξεχωρίσει ως ένα από τα μεγαλύτερα ταλέντα της διοργάνωσης. Για μένα η Γερμανία μέχρι στιγμής είναι το πρώτο φαβορί, θα έλεγα, για την κατάκτηση του τροπαίου. Η Ελβετία επίσης έχει δείξει καλά στοιχεία και θα διεκδικήσει την κορυφή του ομίλου μαζί με τη Γερμανία. Όσον αφορά την Σκωτία και την Ουγγαρία, θα κοντραριστούν μεταξύ τους για την τρίτη θέση, αν και θεωρώ ότι καμία από τις δύο χώρες δεν έχει προοπτικές, αν και εφόσον περάσουν στην επόμενη φάση. Για το δεύτερο όμιλο, πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί από τις εμφανίσεις της Ισπανίας. Δεν περίμενα να είναι τόσο καλή, αλήθεια, από την αρχή, πριν την έναρξη του Euro. Εμείς μαζί με τη Γερμανία είναι οι δύο καλύτερες ομάδες κατά την άποψή μου. Από την άλλη, απογοήτευσε και η Ιταλία, αλλά κυρίως η Κροατία, που δεν θυμίζει σε καμία περίπτωση την ομάδα που περιμέναμε να δούμε όλοι, η αλήθεια, στο φετινό Euro. Η Αλβανία πήρε μαχητική ισοπαλία απέναντι στην Κροατία και έδειξε ότι παρόλο ήταν σε πολύ καλή δυσκολόμηνο, έδειξε αρκετά καλά στοιχεία. Για τον τρίτο όμιλο, για ακόμα μια φορά σε τελική φάση η Αγγλία απογοητεύει. Θεωρώ ότι με αυτόν τον προπονητή δεν μπορεί να κατακτήσει το τρόπαιο. Σημαντικό παιχνίδι ανάμεσα στη Δανία και τη Σερβία, όπου θα κρίνει ποια ομάδα θα περάσει στην επόμενη φάση. Καλή εικόνα και από τη Σλοβενία, που με τις δύο ισοπαλίες που έχει αποσπάσει διεκδικεί με αξιώσεις στην τρίτη θέση του ομίλου. Τον τέταρτο όμιλο, Γαλλία και Ολλανδία απέδειξαν με το χθεσινό παιχνίδι ότι βρίσκονται περίπου στα ίδια επίπεδα, θα έλεγα. Φανήσει η απουσία του Εμπαπέ για τους Γαλλούς. Η Αυστρία πρόκειται για μια πολύ καλή ομάδα και πιστεύω ότι θα περάσει ως καλύτερη τρίτη στον όμιλο. Τώρα στον πέμπτο όμιλο, όπου από την πρώτη αγωνιστική έγιναν οι εκπλήξεις. Οι Ουκρανοί με τη χθεσινή τους νίκη απέκτησαν ξανά ελπίδες για πρόκριση. Εκπληκτική Ρουμανία στην πρεμιέρα. Αναμένουμε να δούμε σήμερα την αντίδραση του Βελγίου σήμερα μετά την ήττα πρώτη αγωνιστική από την Σλοβακία. Πάντως μέχρι στιγμής η αλήθεια είναι ο πιο πρόβλεπτος ομίλος της διοργάνωσης, όπου όλες οι ομάδες διεκδικούν ακόμα και την πρώτη θέση. Τον έκτο και τελευταίο όμιλο, η Πορτογαλία κατάφερε να τρέψει το εις βάρος της σκορ και να πάρει την νίκη 2-1 απέναντι στη Τσεχία. Καλή εικόνα για τους Πορτογάλους, αλλά περιμένω και περισσότερα στη συνέχεια. Όμως ότι θα πάρει την πρώτη θέση η Πορτογαλία και η δεύτερη θέση θα κριθεί ανάμεσα στην Τουρκία και Τσεχία. Καλή εμφάνιση παρόλα αυτά από τη Γεωργία σε έναν επίσης δύσκολο όμιλο για τους Γεωργιανούς. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε follow για περισσότερες ενημερώσεις. Θέλω να μου πείτε εσείς στα σχόλια ποια ομάδα σας εντυπωσιάσει μέχρι στιγμής. Ποια θεωρείτε ότι μπορεί να κατακτήσει το τρόπαιο. Μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.